Η ιστορία τοποθετείται σε μια μυθική Αθήνα όπου ζουν ο βασιλιάς Ηράκλης και η βασίλισσα Αρτέμη με τη μοναχοκόρη του στην Αρετούσα, μια ασύγκριτη στη χάρη και στην ομορφιά κοπέλα. Του κύκλου τα γυρίσματα που ανεβοκατεβαίνουν και του τροχού που ώρες ψηλά κι ώρες στα βάθη πιένουν και του καιρού τα πράγματα που αναπαημό δεν έχουν, μα στο καλό και στο κακό περιπατούν και τρέχουν και των αρμάτων οι ταραχές, οχτρίτες και τα βάρη του έρωτος συμπορέσες και της φιλιάς η χάρη, αυτά να με κινήσασι τη σήμερον ημέρα, να αναθυβάλλω και να πω τα κάμαν και τα φέραν σε μια κορή και ένα κουρό που μπερδευτικά ομάδι, σε μια φιλιά να μ' αλλαγεί με δίχως σας κοιμάδι. Εις την Αθήνα που ήτονε τσιμάθησης οι βρώσεις και το θρονί της αφεντιάς και ο ποταμός της γνώσης. Ρήγας μεγάλος όρισε την άξα χώρα εκείνη, μάλες πολλές και θαυμαστές και ξακουστός εγίνη. Ηρακλήν τον ελέγαση, ξεχωριστόν απ' άλλους, από πολλούς και φρόνιμους και από όλους τους μεγάλους. Ξετελειωμένος βασιλιός και άξος σε κάθε τρόπον, ο λόγος του ήτονε σκολιό και νόμος των ανθρώπων. Μικρούλη σε παντρεύτηκε και ασυντροφιάστη ομάδι, μετέρη που ποτέ κι ανής δεν του βρίσκε ψεγάδι. Αρτέμη την ελέγαση τη ρίγησαν εκείνη, άλλη κι αμιά στη φρόνεψη δεν ήταν σαν αυτήνη. Κι οι δυο τους ήσαν φρόνιμοι, στην ευγενιά εμιάξαν, στην όρεξη νευρίσκοντα, στον πόθον ταιριάξαν. Περνούν οι χρόνικοι καιροί, κι η ρίγη σε καστρώθη, και ο ρίγας από το λογισμό και βάρος ελυτρώθη. Αγκαλιά εσύμωσεν κι ήρθεν εκείνη η ώρα να γεννηθεί κληρονομιά για να χαρεί κι η χώρα. Μια θυγατέρα νίκαμεν που ούφεξεν το παλάτι, αυτή την ώρα που η μαμή στα χέρια της την κράτη. Θεράπιο και αναγάλιαση, χαρά πολλά γεμάτη, ο ρίγας με την ρίγησαν, επήρασεν κι άλλοι. Της χώρας σπίτια και στενά σου φαίνεται εγελούσαν, κι οι γειτονιές εχαίρουνταν κι οι τόποι αναγαλιούσαν. Ήρχισε και μεγάλωνε το δροσερό κλονάρι και πλήθαινε στην ομορφιά, στη γνώση και στη χάρη. Εγίνηκε τόσο γλυκιά που παντόθε κρίθη, πως για να το έχουν θαύμασμα στον κόσμο γεννήθη. Και το όνομα τσι το γλυκί το λέγαν Αρετούσα, οι ομορφιές τσι ήσαν πολλές, τα καλή τσι ήσαν πλούσα. Είχεν ο βασιλιός πολλούς με φρόνεψη και πλούτη, συμβουλατόροι του ήτανε οι εμπιστευμένοι τούτοι. Μα από όλους είχε ακριβών πάντα στη συντροφιά του έναν όπου πεζοστράτων έκραζαν το όνομά του. Του παλιατού ή το θαρετός, ξεχωριστός παράλληλο και διχώστας του ο βασιλιάς δεν έκανε ένα ζάλο. Είχε κι αυτός έναν ιό, πολλά κανακιασμένο, φρόνιμων και ξαζωμένων, ζαχαροζυμωμένων. Ήτανε 18 χρονών, μα είχε γερό του γνώση, οι λόγοι του ήσαν εθροφή και ερμηνεία του βρώση. Και το όνομά του το γλυκί ρωτόκρι τον έλεγα και της αρετής πηγή και της αρχοντιάς η φλέγα και όλες τις τσιχάρες πουρανοί και τάστροι εγέννησαν. Μόλες τις εμοιράνσει, μόλες την εστάλησαν. Ο νεαρός Ερωτόκριτος
γιος του συμβόλου του βασιλιά, του πεζόστρατου, ερωτεύεται την πριγκίπισσα και εκμυστηρεύεται τον έρωτά του στο φίλο του Πολύδωρο. Ο φίλος του προσπαθεί να μεταβάλει τη γνώμη και τα συναισθήματα του ερωτόκριτου, το συντροφεύει όμως στο νυχτερινό τραγούδι κάτω από το παράθυρο της αρετούσας και του συμπαραστέκεται όταν ο βασιλιάς στέλνει 10 ανθρώπους να πιάσουν τον άγνωστο τραγουδιστή. Κάθε ταχύνε πήγαινεν, ο για την αρετούσα, μέσα η καρδιά του ελάμπανε, τα σωθικά και ντούσα. Αγάλια γάλια σέρωτα και πόθανε κοινάτο, πειράζει τον ολογισμός, δε τρώγει ουδε κοιμάτο. Η γνώση του δεν του βοηθά, η όρεξή του ενίκα, πλειό δεν γνωρίζει το καλό, μηδέν πρεπόνε γρίκα, την αρετούσα στο κουρφό, για αγάπη την εθώρη. Μα τέτοια πράγματα άπρεπα δεν είχε αυτήν η κόρη. Λίγη αφορμήτω, στην αρχή και το πολύ να κάμει. Αρχήνσεν, σάι ρίζες στο καλάμι, με πόνους και αναστεναμούς, επέρνανε ο καιρός του, και μπήκε μέσα στη φωτιάν και γέντα μοναχός του. Είχε έναν φίλον πιστικών και φρόνιμον περίσα, και ομάδι αναφραφήκασιν απόσταν τσιγαγενήσαν. Και το όνομα του φίλου του Πολύδωρον ελέγαν, με μια πνοή εζούσανε, σε μιαν αγάπη επλέγαν. Και μην μπορώντας την κορυφή αγάπη πλέον αχώνει, μια ταχυνή του φίλου του την εξεφανερώνει. Αδερφέ μου, δεν μπορώ στον κόσμο πιο να ζήσω, γιατί έβαλα ένα λογισμό και στέκω να φορμήσω. Στον τόπον ψήλο αγάπησα, μακρά πολλάξα μόνο, το χέρι κόπιαζε ευκαιρά να πιάσει το δεσόνο. Τη θυγατέρα του ρηγός, το αφέντη μας στην κόρη, όπου ανέμος δεν τσίδιδε, ούτε ο ήλιος την θόρη. Κι όπου μας παίρνει την ζωή, όντων μας πιάσει μάχη, ο λογισμός όπου βάλα, δίχως θεμέλιο να έχει. Γνωρίζω πως οι δύναμες το θέλω δεν μπορούσι, κι ό,τι κι αν κτίσω λιμέρνης, κάθε βράδυ χαλούσι. Μα τυφλωμένος βρίσκομαι, το κάνω δεν κατέχω, κι χάσα το λογαριασμό και πλειό μου νου δεν έχω. Δώσ' μου βουλή παρηγοριάς, σαν φίλος βοήθησέ μου, και τούτα που με βρήκαζε δεν τα ελπίζα ποτέ μου. Εχάθηκε ο Πολύδωρος του φίλου του να ακούσει το πράγμα που δεν όλπιζε τα χείλη του να πούσει. Και με βαρύ αναστεναγμό και με όψιν αλαμένη, στρέφεται στο ερωτόκριτον και έτσι του συντυχαίνει. Αδέλφη, τα σου γύρισα, τα μου έχεις μιλημένα, ποτέ μου δεν τα λόγιαζα, μου δόλπιζα σε σένα. Να βάλεις έτοιο λογισμόν και έτσι να κινδυνεύγεις και πράγματα ανυμπόρετα και άμοιαστα να γυρεύγεις. Γιατί σε κρατού γνωστικών, ανθρώπων παιδεμένο, μας αθωρώ εκομπονούμουν ως στόχο κηρυμμένο. Και σαν μου λες πως ήβαλες το λογισμόν αυτίνο, σήμερα κάνω απόφαση και κουζουλώ σε κρίνω. Η ρηγοπούλας αγρικό αγάπη δεν κατέχει, ούδε λογιάζει το ποτέ, μη τέτοιες έγνοιες έχει. Και εσύ πως αποκότησες και πως το νου σου μπήκε, να φυτευτεί τέτοιο δέντρο, πως την καρδιά σου αφήκε. Όπου έχει φύλλα βλαβερά, καρπό φαρμακερό, και από τη ρίζα ως την κορφή τα γκάθια γεμισμένο. Ο ανθός του είναι θανατερός, το πορικό του βλάφτη, αντί αέρος και δροσιάς, σαν το καμίνι ανάφτη. Αν η ερετούσα ήθελε βαλθεί να σ' αγαπήσει, εσύ δεν ήμοιαζε ποτέ να μπεις εις τέτοιαν κρίση. Μα μάλιστα τον πόθετσι να διώξεις από σένα και να μακρύνεις από πά, να πορπατήσεις στα ξένα. Παρά σ' αγάπη αιτιάς καιράς να μπεις, να κινδυνεύγεις και το κακό σου μοναχός να θε να το γυρεύγεις. Του φίλου τα διατάματα μες στην καρδιά νεμπαίναν, του ρόκριτου και την πληγή δαμάκινα αλαφραίναν. Και λέγει, ό,τι μου εμίλησε σε τούτη την ημέρα, σε λογισμόν καλύτερο και πλοία αλαφρό με φέραν. Και βάλθηκα να παρνηθώ του παλατιού τη στράτα και να μακρύνω από την καρδιάν τς αγάπης τα μαντάτα. Να δυσκολέψω τς αφορμές όπου με τυραννούσει, κι αν εμπόρω τα μάτια μου πλειώ τος να μη δούσει. Και αρχήνησε να από λίγο να πράσει στο παλάτι.
την αρμενιά του φίλου του και τη βουλή του εκράτη. Και όταν η νύχτα η δροσερή κάθε άνθρωπο αναπέβει και κάθεζε να κοιμηθεί, τόπο να βρει γυρεύει. Ήπλαν το λαούτο του και σιγανοπροπάτη και κτυπάν το γλυκιά γλυκιά ανάδεια στο παλάτι. Ήταν η χέρα ζάχαρη, φωνή είχε σαν τα ειδώνει. Κάθε καρδιά να του γρικά κλαίει και αναδακρυώνει. Ήλεγεν και ανεθύβανε της ερωτάς τα πάθη και πως αγάπη εμπέρδεσεν και ψήγη και μαράθη. Ξύπνα περδί κομμάτα αμού μωρέ κι ήρθα στο μαχάλα σου χρύσαπλε πλεξούδια σου υφέρα μωρέ να πλέξεις τα μαλλιά σου. Όλα τα ειδόνια ζήλεψαν μωρέ και πέταξαν σήμα σου κι όλα λαλούσαν και λέγαν μωρέ χαρά στην εμόρφια σου. Και ο Ρήγας με τη Ρήγησαν πολύ χαρά να έπαιρναν, να του γρικούν να τραγουδεί και έτσι γλυκιά να λέγει, του έρωτα τις πονηριές και πράξεις του να ψέγει. Μα απ' όλους κιόλας πια γλυκιά ίσα στην αρετούσα και τα τραγούδια ξυπνητή συχνιά την εκρατούσα. Και ολονυχτής ανάπαυση δεν είχε να λογιάζει ποιος είναι αυτός που τραγουδεί και παραστενάζει. Και μέρα νύχτα επιθυμιά πληθαίνει να τα ακούει, μη γνώθοντας και ο έρωτας ό,τι γελά να κρούγει. Ο Ρήγας, μια από τις υπολές, θέλησε να μάθει ποιος είναι αυτός που τραγουδεί της ερωτιάς στα πάθη, έτσι γλυκιά και νόστιμα που ούτε άλλο δεν έχει και βάλθηκε να τον έδει και να τον εκατέχει. Και μάλλον τρόπο ευάρθηκε ποιος είναι να κατέχει και ώστε να μάθει και να δει μεγάλη έγνοια έχει. Και κράζει μια αργατινή 10 από την αυλή του, όπου τους επλέρωνε καλά να βλέπουν το κορμί του. Μονοκρότητος αφρόνιμος δεν πιάνεται στο δίχτυ και τα λαγουδά και σκοπούς παραμερά στα ρίχτη. Και από νωρίς στην κλίνη του ήθετεν και κοιμούντο, και ολονυχτή στα βάσανα του πόδου τυραννούντο. Εχλώμιας αδυνάμισε τις συντροφιές αρνήθη, και ομορφιά του εχάθηκε και νιώτε καταλήθη. Η αρετούσα αρχίζει να ερωτεύεται τον άγνωστο νέο. Η υπηρέτρια της αρετούσας, η Φροσύνη, επιχειρεί να αλλάξει τη γνώμη της ερωτευμένης αρετούσας. Και λέγει τσι η Φροσύνη, παιδάκι μου, ήντα ναι τα πηγάσε, δεν είσαι αρετούσα πλοίο, άλλοι λογιάζω νας. Και πού είναι η φρονιμάδα σου που σε θαύμαζαν όλοι, κι ίσως να βρεις της ευγυνάς και της τιμής υπερβόλη. Και πώς τα λέγεις, στάλνεσαι στο νου σου, πού τα βάνεις, πού τα βρεις τούτα τ' άγνωστα όπου μ' αναθυβάνεις. Ένας γιατί ξεσπάθωσεν και λάβωσεν τον άλλον, και τραγουδί και νόστιμα τον εκρατείς μεγάλο. Γνωστικά διατάματα, όπου η Φροσύνη ημίλιε της αρετούσας και συχνία κλεγότανε η φίλιε. Είχα μεγάλη δύναμη, το λογισμό ελάφρυναν και έσβησαν τη τσάτα κάρβουνα, μα οι σπίθες απομείναν. Ο πατέρας του Ερωτόκριτου, ο Πεζόστρατος, μαλώνει το γιο του για τη συμπεριφορά του και προσπαθεί να τον συνεφέρει. Ήφηκε στις έγνοιες του σπιτιού και τα νοικοκεράτα, πολλά επερπάρτιες όμορφα, μα εδά άλλαξε στη στράτα. Τη μάνα σου με λογισμούς πολλά βαρούς την κρίνεις, θυμώντας σε πώς ήσουνα, βλέποντας πώς εγίνεις. Ελπίσου μας και σκόλασε την στράταν που επιάσες,
Σπούδαξε και έβρε γλίγορα την πρώτη όπου έχασες. Ορόκριτος θα του έλεγε, ο κύρις του λογιάζει, κι όσον εμπόρεν αφορμές, ή βρίσκει να τα σάζει. Και εκείνος που τα πίστευε γιατί αγάπη τόση, που βάσταν στον των ιών, του ζάβωνε τη γνώση. Λυπάται τους γονέους του ποιος για να τσαλαφρώσει, επήρε φίλους και ειδικούς να πάνε να ξεφαντώσει. Ο Ερωτόκριτος πείθεται να ταξιδέψει στην Αίγρυππο, η οποία βρίσκεται στην Εύβοια, προκειμένου να ξεχάσει τα συναισθήματά του. Λέγει το Πολύδωρος, αδέρφη, και ο λογισμός κι αυτή η μεγάλη οδύνη, ώστε να βρίσκεσαι κοντά, τσι χώρα δε σ' αφήνει. Πάντα σε θέλει τύρανα, χειμώνα καλοκαίρι, αν δε μακρύνεις από πά, να πας εις άλλα μέρη. Κι αν πεθυμάς ο λογισμός αυτήνος να σ' αφήσει, μίσεψε κι αν με γύρισε, Ανατολή και Δύση. Τόπους να δεις πολλάμορφους, που εδά δε τσι κατέχεις. Επάσε με ένα λογισμό, πάντα μια έγνοια έχεις. Να δεις τα ξένα, στα μακρά, τι κάνουν, πώς περνούσι. Κίντα λογείς πορεύονται, κίντα λογείς μιλούσι. Και πώς αλλάσει η φορεσά, και πώς αλλάσει η γνώμη. Να δεις ότι δεν ύπαρξες, ουδ' ήκουσες ακόμη. Να δεις τα ήθη των πολλών, ίντα λογείς αλλάσουν, πώς ζούσιν εις τα νιώτα τους, και πώς κάνουν σαν γεράσουν. Βρίσες να δεις και ποταμούς, χώρες, χωριά και δάση, να σου φανεί παράξενο, ο κόσμος πώς αλλάσει. Να δεις κοράσια πλιάμορφα, παρά την αρετούσα. Να δροσερέψεις τον καημό, να πάψει αυτή η αφούσα. Τα λόγια τούτα με πολλά κι άλλα από Ναθιβάνη ηρέσαν του Ερωτόκριτου και άρχισε να τα πιάνει. Και βάλθηκε όσον μπορεί τη χώρα να μακρύνει, με σπούδαν μπαίνει σε ορδινιά, ζημιό την ώρα εκείνη. Και παίρνει και των φίλων του δίχως του δε μισεύγει, να του θυμίζει τα πρεπά και να του ταρμινεύγει. Κατά την απουσία του Ερωτόκριτου, ο πατέρας του αρρωσταίνει και η νεαρή πριγκίπισσα, όταν τον επισκέπτεται μαζί με τη μητέρα της, ανακαλύπτει στο δωμάτιο του Ερωτόκριτου τα τραγούδια και τη ζωγραφιά της. Μετά την επιστροφή του Ερωτόκριτος, καταλαβαίνει ότι η αρετούσα έχει μπει στην κάμαρά του και έχει ανακαλύψει την ταυτότητά του. Τέλος, στην ανησυχία του δίνει η διαπίστωση ότι η αρετούσα φαίνεται να ανταποκρίνεται στην αγάπη του. Ήρχης ο Ερωτόκριτος, του παλατιού συχνιάζει, και ουδέτα πίσω συντηρά, μη δε τα μπροσλογιάζει. Καμιά φορά με φρόνηψη την αρετούσα εθώρη, για να γνωρίσει ίντα καρδιά και όρεξη έχει κόρη. Κι αν έχει μάχη και κακιά, κι αν είναι γρινιασμένη, και τέτοια απόφαση ίστηκε με φόβο και νημένη. Την πρώτη στράφει από λιγού, τη δεύτερη πληθαίνει, την τρίτη παίρνει από κοτιάν, πλιό παραμπρός εμπαίνει. Δέτη και ξανά δε την ερχήνησε και κόρη, και συχνοστρέφεται κι αυτή με σπλάχνο στον εθώρη. Κι οπού θέλε να κρατηχτεί, καιρός πολύς να διάβει, έρωτας τσίφτε τη φωτιά, κι ίστηκε να αναλάβει. Εγνώριζε στα μάτια τσι τον πόνο της καρδιάς της, και στη χλωμάδα την πολύ και στην αδυναμιά της. Το πράμα μπλιό δεν είναι χωστό στο ένα και στο άλλο, γιατί γνωρίσασε και δυο προς περπατού ένα ζάλο. Η αρετούσα όσο μπορεί είπας και να το χώνει, μα ο έρωτας ο πίβουλος την εξεφανερώνει. Κι όσο με γνώση πονηριάς να κουφρευτεί γυρεύγει, ο πόθος τη φανέρωνει, η αγάπη μαντατεύγει. Τάχουσι μες στο λογισμό κι ανίζε τα κατέχει, μη δάλος τούτα τα γρικά, μόνο όποιος έγνοια έχει. Είναι ένα τσίτα κατήχε και ο φίλος του ερωτάρει, και σφάζονταν καθερμνό για τα δεκάτος βάρη. Πλοίο ερμηνείες δεν μπορούν, όφελος να τους κάμω, προξενητάδες μοναχά, θα είναι και οι δυο του γάμου. Εκρουφανανταρίζασι και κροφοσυντηρούσαν, γέλιο δε δείχνω γης του άλλου, μη δε ποτέ μιλούσαν. Εδέτσι επερνάν ο καιρός, τα μάτια ήσαν μόνο, που εμολογούσαν της καρδιάς τα πάθη και τον πόνο. Το ανάβλεμα της αρετής είναι στον έκη στόχη, με φρόνεψη το καρβουρούν, η στάθαλη το έχει. Δεν θα δείξει και εύκολα, ο πόθος την ορίζει, μέσα χυμβράζει και καμών και από έξω δεν καπνίζει. Και ο μόλο Ερωτόκριτος εγνώριζε και θόρη, πως πλαχνικά συχνιά αναντρανίζει η κόρη. Ποτέ του δεν αποκτά λόγο να τσι μιλήσει, γιατί θέλε πλοία φανερά την κόρη να γνωρίσει. Ο βασιλιάς Ηράκλης οργανώνει ένα κονταροκτύπημα, γιόστρα, με σκοπό αφενός να διασκεδάσει την κόρη του, αφετέρου να της βρει κατάλληλο σύζυγο. Καταφτάνουν 14 άρχοντες από πολλά μέρη. Μέσα σε τούτον των καιρών ήρθεν εκείνη η ώρα να μαζοχτούν οι στρατηγοί να αναγαλιάσει η χώρα.
να κονταροχτυπήσουν τα δώρα να κερδέσουν, να τιμηθούν οι καλοί, να ντροπιαστούν όσοι πέσουν. Εκάτεχε ρωτόκριτο σκήνο που διαλαλήθη και εις σε μεγάλη πεθυμιάν παράλλον εκινήθη. Να δοκιμάσει να δει μάλογο και κοντάρι, αν είναι καλός να πολεμά σαν κι άλλο παλικάρι. Και λέγει του Πολύδωρου τότε στην όρεξή του και φανερώνει τα ήθελε ζητώντας την βουλή του. Ο βασιλιάς προσδιορίζει τους αντιπάλους. Ακολουθούν οι μονομαχίες και με κλήρωση ορίζονται ποιοι δύο ανάμεσα στους τρεις επικρατέστερους θα μονομαχήσουν τελικά. Ο κριτικός αποκλείεται και φεύγει θυμωμένος. Ο Ερωτόκριτος αγωνίζεται με τον Κυπρίδημο, επικρατεί και λαμβάνει το στεφάνι του νικητή από τα χέρια της Αρετούσας. Μα από όλους τούτους σήμερον, η Αρετούσα είναι εκείνη, όπου πολλά αναγάλιασεν και όλο χαρές εγίνη. Εμέρωσε, εσυνήφερεν, ήλαμψη η ομορφιά της και έπαψαν οι τρομάρες τσι που βουγρήκαν η καρδιά της. Τα βούκινα ξαναφυσούν, οι σάλπιγγες σε επέξαν και από όλους το Ρωτόκριτο στον οίκο σε διαλέξαν. Επήγε μπρος εις του ρηγός, πεζεύγει, γονατίζει και την χρουσίν του κεφαλή με τζόγια τη στολίζει. Την τζόγια εκείνη πιάνοντας η αρετή στα χέρια, στολίζει τον πολυαγαπά εκείνη την ημέραν. Πολύ χαρά και μέτρητην επήρε όλη η χώρα, πως το παιδί του παλατιού εκέρδεσεν τα δώρα. Ο κύρις του ο πεζόστρατος, ως αγωνίς του εχάρη, και από καμάρον έτονε στάλογο καβαλάρι. Και ως καθώς τον χεν πεθυμιάν, και ως το όθελεν γίνει, πολλά κανείς και εδώ και εκεί δίδει την ώρα εκείνη. Μισεύγουν και αποχαιρετούν οι άλλοι καβαλάροι, και ο Ρήγας εκατέβηκε κάτω από το πατάρι. Ομάδι με τη ρίγησαν και με τη θυγατέρα, και αθιβολές εφέρνασι για εκείνη την ημέρα. Λέγουν τσι τόσες ομορφιές, όπου είχαν οι αντριωμένοι, και από τη γλώσσα ολονών πολλά ήσαν πενεμένοι. Μα από όλους των Ερωτόκριτων παράνθρωπων πενούσι, και τούτα ομπρός της αρετής ακάκα τα μιλούσι. Και εκείνη τα πενέματα όσον πλιά τα ακούγει, τόσον ο πόδος στη καρδιάν πλιά δυνατά την κρούγει. Η πόνη τσι επληθένασιν, πλειό δεν μπορεί να χώσει, τη λάβραν και του Ρωτόκριτου στενά τη φανερώσει. Οι δύο νέοι συναντιούνται κρυφά τις νύχτες και μιλούν από τις δύο πλευρές ενός σιδερόφρακτου παραθύρου. Μετά από παρότρινση της Αρετούσας, ο Ερωτόκριτος πείθει τον πατέρα του να ζητήσει το χέρι της Αρετούσας. Ήρθεν η ώρα και ο καιρός να μιληθούν τα πάθη και στο αλούτος στα κουρφά να ακούσει και να μάθει. Στο παραμύθι αρετή είστε και κιανημένοι, το σκότος κείνο δε δειλιά, ύπνος δεν τη βαραίνει. Δίχως φωτιά ήταν εδεκή, φοβώντας μην περάσει, κι ανείς και δει αντιλάρισμα και το κακό λογιάσει. Στη σκοτεινά εκάθοντον και η νένα την αφήνει, που τότες δεν εθέλησε να στέκει μετακίνη. Ίσως εν Ερωτόκριτος του σιταριού το σπίτι και ποια μερά εν πλειά χαμηλή γνωρίζει και θωρείται και μόλο που το δύσκολη στα νέβασμα αντριευτεί πολλά πηδέ ξανέβηκε χαλί κι σκιάς δεν πέφτει. Ετούτον είναι φυσικό κοινό να αγαπούσει εις αίτιες χρειές αλαχούσει πουλιών φτερά βαστούσει. Εσήμως ο Ερωτόκριτος στο παραθύρι απλώνει και αγάλια σιγανά ποιος είναι φανερώνει. Με ταπεινότη αρετή τρέμοντας επιλογάτε, με μια φωνή έτσι δαμηνή που δεν καλογρικάται. Εφανερώσαν κι οι δυο πως είναι εκεί σωσμένοι και από εκεί στέκουσα βουβή και η γλώσσα του σωπαίνει. Ήτρομη εκείνη σε μια μεριά και εκείνος στην άλλη και ο γης τον άλλον ενήμενε την εμεινά να βγάλει. Μια ώρα να έστεκα αμίλητη και τα πολλά όπου χώνα εχάνονταν σου φαίνεται την ώρα που εσημώναν. Δεν είχαν την αποκοτιά θέλοντας να μιλήσουν, δεν ξέρουν από ποια μεριά τα πάθη τους να αρχίσουν. Ήτονε πρώτη αρετή, που αρχίνησε να λέγει, και τρόπον πια ομορφύτερον και τακτικό γυρεύει, και αρχίζει να τον ρωτά, και η μιλιά τσι πρώτη. Του λέει, «Γιάντε εσγουράφησες την άσκημη μου νιώτη, και κράτηξες τη φυλακτήν εις τα φαρμάκι μέσα, με τα τραγούδια που έλεγες, και όπου πολλά μ' αρέσα. Ήντα αφορμή, εξεκίνησε την όρεξή σου εις τούτα, απ' την πρώτη που άρχισες τραγούδια και λαγούτα. Και εσύ τα στράτα προπατείς, κοιτάνε τα γυρεύγεις, και εσύ ντάχεις με του λόγου μου, θέλει να με παιδεύγεις». Τούτα λέγει μοναχάς για τη φοράν εκείνη, και για την πρώτην ως εκεί ευάλθη να απομείνει.
Πλοία απόκοτα ο Ρωτόκριτος στα πάθη του διγάται. Κάνει την ανεδακρίωσε, κουρφά τον ελυπάται. Τα έλεγε τα ανεθύβανε καθένας που διαβάζει. Και ο πούκοσε και ο πούκαμε μπορεί να τα λογιάζει. Δεν θε να χάνω τον καιρό και άγνωστο να με πείτε, να λέγω εκείνη που όλες σας με την καρδιά θωρείτε. Ως την αυγή του πόνους του ορόκριτος εμίλιε. Το παραθύρι σπλαχνικά αντί σε εκείνη εφίλιε. Μα η ερετούσα σπλαχνικά τα τσίλεγε αφού κράτο και μόνον ενεστέναζε μα δεν απειλογάτο. Μια νύχτα ο Ρωτόκριτος θέλει να ξεδηλιάσει και ζήτηξε της αρετής στο χέρι να τσιπιάσει. Λέγει του η αρετούσα απλώς σου μην το πεις και μην το δευτερώσεις και μη ζητήξεις μη βαλθείς στο χέρι μου να απλώσεις. Σε χέρι είσαι μαύρο ποτέ δεν θες μου γκήξει, ώστε να φέρουν οι καιροί γλυκής καιρός να ανοίξει. Να το θελήσει μοίρα μου και ο Κύρις να το ρίσει, αλλιώς ποτέ δεν το θωρείς, ο κόσμος μου να βουλήσει. Σώνησε τούτο μοναχάς, λέγω σου να κατέχεις, εσύ θενάσαι ο άντρες μου και έγινε καμιά μην έχεις. Και ο κόσμος αν ξαναγεννεί, άλλον δεν κάνω τέρι, μόνον εσέ Ρωτόκριτε κι ας το δά το χέρι. Ο Κύριος σου την προξενιά κάμε να τη μιλήσει του ρίγα και με τον καιρόν ελπίζω να νικήσει. Γιατί πολλά τον αγαπά και ωραίγεται και σένα, τσιχάρε σου πολλές φορές εμίλιε μετά εμένα. Την προξενιά σαν του την πει λογιάζω να τ' αρέσει, γιατί ήκουσέ το από καρδιάς πολλά να σε πενέσει. Ωραίγεται τσιχάρε σου και τα όμορφά σου κάλλη, και στο παλάτι όντε σε δει παίρνει χαρά μεγάλη. Λοιπόν, προθύμησε κι εσύ και του κυρού σου πέτω, κι αν του μιλήσει γίνεται ο γάμος κατεχέτο. Ευάρθηκε ο Ρωτόκριτος και ο πόθος τον ευιάζει. Και του κυρού του να το πει, ο γρήγορα λογιάζει. Η προξενιά να μιληθεί, το γάμο να τελειώσει και τα κατούσανε κουρφά να τα ξαναφανερώσουν. Γυρεύει τρόπο και καιρό και τόπο να του σάζει, για να μιληθεί του κύρου, εκείνα τα λογιάζει. Έστοντας να τον εθεωρεί ο Κύρις του γνιασμένων και δίνον πολλά χλωμών και κατηγορημένων. Δίχως φαγή, δίχως πιωτό και να φύρα στα καλή, η χέγνια λόγου του και παιδωμένη μεγάλη. Λέγει του μια από τσιπολές, Ρωτόκριτε παιδί μου, θεωρώ σε πως απόδοκες και στην καρδιά πονή μου. Ήταν αυτήν οι λογισμοί κι οι τέχνες να σε βρήκα και χολικεύεσαι συχνιά, πάντα θωρώ έχεις πρίκα. Πες μου το, αν θες να παντρευτείς, το γάμο να μιλήσω και να σου πάρω όποια κι θες να σε καλοκαρδίσω. Σαν το άκουσε ο Ρωτόκριτος δεν θέλει πλέον να χώσει. Τα εκούρφευγε μαμέρτικο θέλει να ξεφανερώσει. Λέγει του, κύριε γεγονή, αν θέλεις να με γιάνεις, βοήθα μου στα θέλω σου πει, γλίγορα με χάνεις. Ωραίγομαι να παντρευτώ με μιαν όπου μ' αρέσει και ομορφιές στην καρδιά συχνά πολλά με κέσει. Φρόνημα πέ την προξενιά, σαν να είσαι μαθημένος, να μ' αναστέσεις το φτωχόν όπου είμαι αποθαμένος. Ο πεζόστρατος δέχεται απρόθυμα και πηγαίνει στον Ηράκλη. Εκείνη η μέρα επέρασε και η άλλη ξημερώνει και ο Κύρις του Ρωτόκριτου γλυκαίνει και μερώνει. Δεν θέλει πλέον να καρτερεί και ο γιος του να έχει κρίση, μα ευάλθηκε την προξενιά νετούτη να μιλήσει. Επήγαινε του βασιλείου να τον εδοκιμάσει και ελόγιασε από μακρά με εξόμπλια να τον πιάσει. Ο βασιλιάς αντιδρά βίαια στο αίτημα, θεωρώντας ότι ο γάμος μιας πριγκίπισσας με έναν κοινό θνητό είναι αδύνατος και τιμωρεί τον Ρωτόκριτο με εξορία. Μα όσεν εχάσκησε να πει την προξενιά του γάμου, του λέγει ο Ρήγας, πήγαινε και φύγε από κοντά μου. Πώς σε βουλήθης κύπεστο, λολέ, μισαφορμάρι, γυναίκα το Ρωτόκριτος την αρετή να πάρει. Φύγε το γλυγορύτερο και πλειό σου μην πατήσεις, εις την αυλήν του παλατιού και κακοθανατήσεις. Γιατί σε βλέπω ανήμπορο, γι' αυτό δεν σε εξορίζω. Μα ο γιος σου μην πατήσει, πλειό στους τόπους οπορίζω. 4 μέρες κι όχι πλειά του δίδω να μισέψει. Τόπους μακρούς και αδιάβατους ας πάγει να γυρέψει. Και μην πατήσει ώστε ζω στα μέρη τα δικά μου, αλλιώς του δίδω θάνατο για χάρισμα του γάμου. Ανυποψίαστος, ανακοινώνει στην αρετούσα ότι θα παντρευτεί τον Πιστόφορο, το ρηγόπουλο του Βυζαντίου, και η αρετούσα δεν απαντά. Γλίγορα σε παντρεύω εγώ με ρίγα θυγατέρα, κι όψες αργάς την προξενιάν τη νύχτα μας εφέρα. Τούτον το αφεντόπουλο που το Βυζάντιο ορίζει και καθίστον επενά όπου τον εγνωρίζει.
τούτος είναι όπου τούτοκε η μάνα σου στη χέρα, των ομορφότατων ανθών εκείνη την ημέρα, και όπου με τόσες έπαρσες και με αφαντιά μεγάλη στη χώραν ήρθε, κίσα του δεν ήσαν πλοίο το σάλι, και μετά αυτόν ελόγιαζα γάμο να ξετελειώσω, τέρι του και γυναίκα του γλίγορα να σε δώσω. Το άκουσαν την απόφαση του πεζοστράτου εδόθη. Μεγάλο πράγμα ήτανε το πώς να λιγώθει. Απειλογιά από το στόμα τσι, ούτε μιλιά δεν βγαίνει. Μα δείχνε πως η ντροπή την κάνει και σωπαίνει. Και μη μπορούντας να γρικά και πλάταν την καρδιάτσι, βρίσκει αφορμήν και μίσεψε πάγει στην κάμεράτσι. Αγκουσεμένοι ευρίσκουντον πολλά την ώρα εκείνη, παρηγοριάν ενήμενε να βρει απ' τη φροσύνη. Σκύφτη περιμπάνει την και στάθηκε να μπρόστσι και με τα δάκρυα τα συχνιά βρίσκει το πρόσωπότσι και εκεί όπου εκατεβαίνασιν ήταν του ήλιου η ακτίνα, μαργαριτάρια εφαίνονταν όλα τα δάκρυα εκείνα. Η Νένα στούτα τα γρικά χαράν και πίκραν έχει κι είδωκεν γνωστική βουλή σε εκείνον που κατέχει. Λέγει τσι, θυγατέρα μου, επειδή ο καιρός δεν σάζει και ο κύρις σου για παντριά μάλλον σε λογαριάζει. Άφιστόνε τον Ρωτόκριτο, διώξε την έγνοια τούτη, να μπεις καιρά στην αφεντιά και στα μεγάλα πλούτη. Μας είναι ότι δεν ήκαμες, κάμε τόδα παιδί μου, άφιστόνε τον Ρωτόκριτο και πιάσε τη βουλή μου. Διώξε την αγάπη του, δεν είναι αυτός για σένα και μη θυμάσαι να δειλιάς, τα έχετε μιλημένο. Παρά τις υποδείξεις της φροσύνης, η Αρετούσα δεν πείθεται και αργότερα αποφασίζει να αραβωνιαστεί το ίδιο βράδυ τον Ερωτόκριτο. Οι δύο νέοι, στην νυχτερινή του συνάντηση, αναγκάζονται να αποχαιρετιστούν, ορκίζονται όμως αιώνια πίστη και η Αρετούσα δίνει στον Ερωτόκριτο το δαχτυλίδι της ως αραβώνα. Τούταν ακούει η αρετή, έσαι την κεφαλίτσι και λέγει εκείνο το γρικά κάνει το μοναχίτσι και της φροσύνης στη βουλή μπλιό δεν την εγυρεύγει. Τον έρωτα έχει δάσκαλο και εκείνος τσιναρμινεύγει και δίχως άλλο ευάρθηκε βαθιά να θεμελιώσει. Τον πόθοτσι και ό,τι έγραψε δεν θέλει μπλιό να λιώσει, γιατί το γράμμα στην καρδιά είναι δίχως μελάνι και δεν μπορεί μπλιό να λιωθεί παρά νόντα να αποθάνει. Και απόψε να ροβωνιαστώ βούλα με μετακίνω, ναν άντρας μου και τέρι μου κι άλλης δεν τον αφήνω. Και όρκο φρικτό να μνόξομεν και πάντα να κρατούμε τον πόθο μας αμάλογον ό,τι καιρό κι αν ζούμεν. Και του κυρού μου να του πω, σε παντριά αν με σμίξει, πως μάλλον άντρα δεν θωρώ και μοιάζει να με σμίξει. Γιατί ήταξε του Ρόκριτου σύντροφο να το κάμω και 1000 χρόνοι αν διαβούν, μάλλον δεν θέλω γάμο. Πολλά επίθυμα η αρετή η μέρα να περάσει και να έρθει η νύχτα να τσι έρθει το γάμο να συμβάσει. Εδέτσι και ο Ερωτόκριτος πληθαίνει η επιθυμία του να τσι μιλήσει, να τσι πει για τα κορίσματά του. Ευράδιασεν, ενύκτιασε λιγόψυχα η καρδιά τους στο παραθύρι να βρεθούν να πούν τα βάσανά τους. Λέγει της Ρωτόκριτος, «Ήκους τα μαντάτα που ο κύρις σου με εξόρισε στις ξενιτιάς η στράτα και φάνη του και σφάγικεν όη αφορμέ δική μου, σαν ήμαθε την προξενιάν που κόσε του γονεί μου. Και αιτιάς λόγησε μάνισε τόσο βαρύ του φάνη και ο κύρις μου απ' την πρίκαν του λογιάζω να αποθάνει. 4 μένες μονάχα μου δώκεν ανημένο και από εκεί να ξενιτευτώ πολλά μακρά να πιένω. Και πώς να σου αποχωριστώ και πώς να σου μακρύνω και πώς να ζήσεις το δίχως σου στο χωρισμόν εκείνο. Μία χάρη αφέντρα σου ζητώ και εκείνη θέλω μόνο. Και μετά εκείνη ολόχαρο στη ζήση μου τελειώνω. Την ώρα παραβωνιαστείς να βάλει να στενάξεις και όντες αν υφιστοριστείς σαν πατρεμένη αλλάξεις. Να αναδακριώσεις και να πεις Ρωτόκριτε καημένε, τα σου τα ξαρισμόνισα το θέλεις πλέον δεν είναι. Δεν μπορεί πλοίο η αρετή ετούταν απομένει και αγκοσεμένη ευρίσκεται και σε περιορισμένη και λέγεται να μη μιλεί, πλειότερα μη βαραίνει. Μια λαβωμένη της ερωτιάς του πόθου αρρωστημένη. Τα λόγια σου Ρωτόκριτε φαρμάκι να βαστούσαν κι δόλπιζα ούδαν έμενα τα αυτιά μου όδες άκουσαν. Ήταν να είναι τούτα τα μιλήσεις και ο νου σου πώς θα βάνει.
Πού ταύρα φτάνει η γλώσσα σου όπου μ' αναθυβάνει. Μα για να πάψει ο λογισμός αυτόνος που σε κρίνει και ελπίδα μια παντοτινή στους δυο μας να απομείνει, την ώρα τούτη θέλεις δει και ασπάξει η αγνοιά τόση, πράμανο που παρηγοριά πολύ σου θέλει δώσει. Κι όπου ποτέ το χέρι τσι δεν τούδο και να απλώσει, την ώρα εκείνης πλαχνικά για να ξετελειώσει το τάσιμο του γάμοτος και να έχει πάντα αρπίδα, αρχοντικά το επρόβαλε στη σιδερή θηρίδα. Βγάνει από το δαχτύλι της όμορφο δαχτυλίδι, με δάκρυα και αναστεναμούς του ρωτόκριτου το δίδει. Λέγει του, να και βάλτε στο δεξιό σου χέρι, σημάδι πως ώστε να ζω είσαι δικό μου τέρι. Και μην το βγάλεις από εκεί, ώστε να ζεις και να είσαι. Φόργετο και όπου το έδωκε, κάμε να τσι θυμάσαι. Και ο Κύριος μου αν το βοληθεί να πάρει τη ζωή μου και δεν μ' αφήσει να χαρώ όσα θέλει η όρεξή μου, φύλαξε την αγάπη μας και εσύ σε πάντωσή σου και με το δαχτύλι μου πέρασε τη ζωή σου. Τούτο για δά είναι ο γάμος μας και τούτο μας σώνει. Κάθε καιρό τετάξαμε, τούτο το φανερώνει. Και δεν θελήσει η μοίρα μας να σμίξουμε νομάδι, η ψήσος έρθει να με βρει χεραμένη στον άδει. Σούταν τον καιρό, ήβαλε μες στο νου του, τέρι το γρηγορύτερο να δώσει του παιδιού του. Συμβούλιο με τη ρίγησα δίνουν την ώρα εκείνη και λέση για την αρετή είναι στα λογής εκείνη. Παραφορούνται από μακρά, μα δεν το θεμελιώνουν, τα πράγματα που μοιάζεσαι σμίγουσι και σημώνουν. Ο Κύρις τσι και η μάνα τσι το γάμο εμιλήσαν, για να γίνει συμπεθεριά όπου τους εμεινήσαν. Δίδου βουλή να κράξουν ζημιό την αρετούσαν, να φανερώσουν να τσιπούν κείνα που επιθυμούσαν. Πασίχαρος ο βασιλιάς αρχίζει και μιλίτσι, με σπλάχνος και γρικότητα να δει την όρεξή τσι. Λέγει τσι, θυγατέρα μου, από την ώρα εκείνη που φανερώθηκε στη γη, η έγνα σου με κρίνει. Σήμερα με τη μάνα σου, πολύ χαρά να πήρα, γιατί θωρούμεν το κηδιό πως είσαι καλομήρα. Επειδή και από του Βυζαντίου το ρίγα το μεγάλο, συμπεθεριό εμεινήθη μου, να κάμω δίχως άλλο. Να πάρεις θυγατέρα μου, άντρα σου, τον ιό του, να αποφεντέψετε κι οι δυο τα πλούτη και των βιών του. Εκείνο το χρυσόν αίτιο που βρέθηκε καλή ώρα, όντε με τόσες αφεντιές εμπήκε μες στη χώρα. Και απόσταν τότε μες στο νου, το βάλα για το γάμο, και να γυρέψω και να δω γαμπρό να τον εκάμω. Την ώρα όπου τσιμιλεί, Κύρις και μάνα Αντάμι, το πρόσωπο αποχλώμιανε κίτρεμε σαν καλάμι, και γρίκα μια χέρα κρυγιά να σφίξει την καρδιάτσι, όση ώραν όπου ο Κύρις της τσεμίλια την παντριάτσι. Θωρώντας τόσα βάσανα, η αρετή και πάθη, η τάξη έγινε αποκοτιά και ταπεινότητα χάθη. Της γλώσσας τα μποδίσματα, το δίλιασμα του νου, έπαψαν και με αποκοτιάν εμίλια του κουρούτ. Γονεί μου, εις τούτη τη φυλακή που μπαίνουν όσοι αυτές, αν είναι και πια σκοτεινή, βάλε με παραμέσα. Ουδέ φυλακή, ουδέ σίδερα, ουδέ κατώ θανάτη. Θέλω σηκάμι να με πας, σαν ύφη στο παλάτι. Ο Κύρις τούτο όπου μιλεί, δε στέκει να αφουγκράτε, πλειό δεν την τάσω για παιδί, πλειό δεν την ελυπάτε. Και βάνει τη στη φυλακή με την καημένη νένα και λέγει αυτού πληρώστε, τα έχετε λογιασμένα. Κλαίγει η φροσύνη δέρνεται, το ρίγα επαρακάλει, τη θυγατέρα στη φλακήν άδικα μη τη βάλει. Γονατιστή φιλεί τη γη και έτιας λογής αρχίζει και άφοβαν εμίλια του ρηγός μόλον όπου μανίζει. Ο Ερωτόκριτος στην Αίγυπτο, όπου βρίσκεται, μαθαίνει μέσω του Πολύδωρου τα βάσανα της αρετούσας. Ήγραφεν ο Πολύδωρος μαντάτα περικαμένα, που βρίσκεται η αρετή με την καημένη νένα. Και τα έκαμεν ο Κύρις τσι όλα τα ανηθαβάνε, όλα του τάπε στη γραφή με πένα και μελάνη. Σε λίγες μέρες ίσωσε στην έρηπον ο δούλος, και είδεν τον Ερωτόκριτος και αναγάλιασεν ούλος. Μας ανέπιασε τη γραφήν και τα κουρφάδια βάζει, 1000 φορές και πλειότερες την ώρα να στενάζει. Ετρέχασαν τα μάτια του, ποτάμιν εκείνους. Θωρώντας σύντα, βάσανα βρίσκεται αρετούς. Λόγια πολλά λυπητερά, λέγει την ώρα εκείνη, και στην καρδιά σφάγηκε στάδικον όπου γίνει. 3 χρόνια αργότερα, ο Ρήγας Βλαχιάς Βλαντίστρατος εισβάλλει στο βασίλειο της Αθήνας. Ο Ερωτόκριτος, αφού μαυρίσει το πρόσωπό του με ένα μαγικό φίλτρο, προκειμένου να μην αναγνωριστεί, αποφασίζει να επιστρέψει και να υπερασπιστεί την πατρίδα του. Προκαλεί βαριές απώλειες στον εχθρό, ενώ σε μια έφοδο σώζει τη ζωή του Ηράκλειο. Οι 3 χρόνια επεράσασι και οι 4 εμπένα, που η αρετή ήταν στην φλακήν και ο Ρόκριτος στα ξένα, μακρά σαν μακρά βρίσκετον ένας από τον άλλο, μα σαν και οι δυο σε μια βουλή και έστεκαν σε ένα ζάλο. Φαίνουν οι χρόνοι και οι καιροί που κατατάσσω λίγα,
σμάχινε πιάστη ο βασιλιός με τσιβλαχιά στο Ρήγα. Για μια χώρα έχω διαφορά και εις όχθρηταν εμπήκαν και ο εις του άλλου λογαριασμόν σε τούτο δεν εγρίκα. Καθημερινόν επλήθενεν η όχθρητα κυμάχη και ο εις και ο άλλος ήθελε νικό στη χώρα να έχει. Εμπαίνουσιν εις τα βαθιά και εις τα κακά μαντάτα, καταρδινιάζουν πόλεμο, μαζώνουν τα φουσάτα. Βασιλέας της Βλαχιάς δεν στέκει να ανημένει, λαόν εμάζω ξεπολύν και στην Αθήνα πιένει. Γρικάτο και ορωτόκριτος και στέκει και λογιάζει, η αγάπη που είχε τσαρετής να πάγει τον ευιάζει. Τα πιστικά σαν δουλευτής της χώρας να βοηθήσει, το κι αν εμπόρει το ρήγα του να κάμει να νικήσει. Σε λίγες μέρες ίσως εναπόξω στην Αθήνα, κίστηκε και στο χάζετο τα δυο φουσάτα κίνα, και καβαλάρι στα θωρή κοντύτερα σημώνει, και το φουσάτο σαρετή στορεί και αναδακριώνει. Σαν κάνει ο λύκος η σταρνιά, όντε πει να κεράσει, και πνίγει τα όπου και αν τα βρει και φτάνει τόπου πάσει. Έτσι έκανε ο Ρωτόκριτος, ξετρέχοντας τον οίκος. Οι βλάχοι τρέμουν σαν ταρνιά και εκείνος είναι ο λύκος. Ζεύρα δέξα τους πολεμά, αλίπητα σκοτώνει, και σαν θεριό τσαπογλακά, σαν δράκος του ζυγώνει. Η κόβγε μέσες και μεριά, κορμιά από πάνω ως κάτω. Η κλαίγει εκείνος ο λαός και ήτρεμε το φουσάτο. Πέφτει από τη χέρα το σπαθί, χάνουν το λιχνάρι. Τα ήθελα δει από μακρά τούτο το παλικάρι. Τόσους να δει να πολεμούν το φίλον και το ρήγα, οσά γερά και χύθηκε και οσάν πουλιά του εφήγα. Γλιτώνει, ξεκουσεύγει, τσι άλογα τος γυρεύει. Ευρίσκητος και δίδυτος και ο ρήγας καβαλκεύει. Και τσι βλαχίας ο βασιλιός, θωρώντας ίντα κάνει, φεύγει από εκεί γιατί θεωρεί πως έχει να αποθάνει. Δε θέλει πλοίο ο Ρωτόκριτος τα φέντη να μακρύνει, πάντα κοντά του παλεμά και σπλαχνικός εγίνει. Λέγει του ο Ρήγας, εσύ με γλίτωκες παποθαμένος ήμουν, και εσύ με την εχάρισε σημαίνω τη ζωή μου, και επί τέτοιο πράγμα να πω σε και τέτοιο καλό γνωρίζω. Θέλω και να μοιράσουμε τσιχώρες που ορίζω, και να είσαι πάντα μετά με εκεί απειτής ξεψυχήσω, τεκνών και κληρονόμο μου εις όλα να σ' αφήσω. Στο μεταξύ, καταφθάνει ο νηψιός του Βλαντίστρατου, ο Άριστος, που προτείνει να τελειώσει ο πόλεμος με μια μονομαχία ανάμεσα στον ίδιο και τον αξιότερο πολεμιστή της Αθήνας. Ο Ερωτόκριτος προθυμοποιείται να μονομαχήσει μαζί του και μετά από σκληρή μάχη τραυματίζεται, αλλά και τραυματίζει θανάσιμα τον Άριστο. Ο οίκος Ερωτόκριτος μετάξι γονατίζει και γνωστικά και φρόνημα αιτιάς λογής αρχίζει. Αφέντη, τα ρηγατά σου κράτιε τα μέτα σένα και χρέος κι ανένα σήμερο δεν έχεις μεταμένα. Εκράτη τον ο βασιλείος στις αγκάλες του τον έχει, εθόρυντον στο πρόσωπο ποιος είναι δεν κατέχει. Εις το φουσατό του ρήγους του βλάχου είδαν και μπαίνει, εις καβαλάρης θαυμαστός όλη την οικουμένη. Άριστον τον ελέγασιν, αλνίκη το λιοντάρι, το θάνατον είχε στο σπαθί, τον χάρο στο κοντάρι. Ετούτος ήταν ανιψιός από γυναίκιον αίμα, του Βλαντιστράτου του Ρηγός στον κόσμο τον ετρέμα, και απ' τη φραγκιά νεμίσεψε, κι ήρθε να του βοηθήσει, κι σε αίτια χρία μοναχό δεν θέλει να τον αφήσει. Παζεύγει, πάει στον μπάρμπα του, φιλεί τον εις τη χέρα, χαρά μεγάλη του δώκε εκείνη την ημέρα. Εχάρηκεν ο βασιλιός, χαιρούνται και όλοι άλλοι, κάνει ο λαός απ' τις φωνές παρατροπή μεγάλη. Ο Ρήγας βάλει λογισμό να πάψουν οι πολέμοι, τα αίματα και οι σκοτωμοί που όλος ο κόσμος τρέμει, και να γεννεί μία σύμβαση πούρη και να θελήσει, τον Αθηναίον ο βασιλιός ετούτο να γρικήσει. Να βρει ένα τον καλύτερον από όλο το φουσάτο, να αρματωθεί, να ορδινιαστεί, να έρθει στον κάμπον κάτω, να πολεμήσει με σπαθί, να τρέξει με κοντάρι, ομάδι με τον Άριστον τα γένειο παλικάρι.
Αρχίσαν και αιματωνόντουσαν σ' έναν και σ' άλλον τόπον. Μ' αυτήν πόνο δε γρικού, ουδέ φόβων ουδέ κόπων. Ένας τον άλλον το σπενά εκεί που πολεμούσι. Της να νικήσει από τους δυο δεν ξεύρουσι να πούσει. Μέσα του λέει ο άριστος, η μοίρα να βοηθήσει και ζωντανόν από του οχθρού τα χέρια να μου αφήσει. Εδέτσι και ερωτόκριτος ετούτα παρακάλει, γιατί σαν μαλλιάνε βρίσκετο παρά ποτέ μεγάλη. Και μόλο που σαν άφοβοι και φόβο δεν κατέχουν, ποιος να νικήσει απ' τους δυο μεγάλη έγνοια έχουν. Το τέλος το λυπητερό ήρχισε να σημώνει και φαίνε τόσο και ουρανός και η γη σαν να δακρυώνει. Το τέλος το λυπητερό ήρχισε να σημώνει και φαίνε τόσο και ουρανός και η γη σαν να δακρυώνει. Σφίγγονται και αγκαλιάζονται, με τη ζερβή παλεύγουν, με τη δεξά βαρίσκουση τόπο ακριβό γυρεύγουν, εις το λαιμό, στο πρόσωπο, στο στήθος, στο στομάχι. Ανάθεμα έτια μάνιτα, κακή ώρα σε έτια μάχη. Ο βαριά τραυματισμένος και αγνώριστος Ερωτόκριτος μεταφέρεται στο παλάτι του Ηράκλειο. Ο βασιλιάς του προσφέρει όλο το βασίλειο, εκείνος όμως ζητάει μοναχά το χέρι της κόρης του. Εσένα πρέπουσιν χώρες οπορίζω, γιατί και πράμα και ζωή από λόγο σου γνωρίζω. Και από την σήμερον και μπρος και από την ώρα τούτη, δικές σου να είναι οι αφεντιές, οι χώρες και τα πλούτη. Και αν έχω κι άλλο τίβοτσι στον κόσμο να σ' αρέσει, πες το και τάσο να γεννεί τα χείλη σου ό,τι λέσει. Αφέντη, οι χώρες σου, τα πλούτη σου και οι αφεντιές σου, ως ήσαν πρώτα κι όριζες, ασυν πάλι εδικές σου. Εγώ από τούτα δεν ζητώ, μια χάρη θέλω μόνο, κι ώστε να ζω και να μπορώ να σου την επληρώνω. Μεγάλο πράγμα σου ζητώ και μην το πάρεις βάρος, και στούτο με ξεκίνησε το σπλάχνος και το θάρρος. Κατέχω πως στη φυλακή βρίσκεται το παιδί σου, δεν την πονείς, δεν την ψηφάς, δεν την κρατείς δική σου. Ετούτον είναι όπου σου ζητώ και κάμε μου τη χάρη, τσι φυλακισμένης μείνησε, άντρα τσι να με πάρει. Η Αρετούσα εξακολουθεί να αρνείται και ο ξένος την επισκέφτεται στη φυλακή. Η νέα αρνείται εκ νέου και εκείνος φεύγοντας αφήνει στη φροσύνη το δακτυλίδι το αραβώνα που του είχε δώσει η Αρετούσα. Λέγει ο Ερωτόκριτος, «Κερά κατέχεις το, τι είναι τα κάμα για σένα, και όσοι κι αν ήρθαν να σε δουν, σου τα έχεις υπομένα. Τον κύριο σου, τη χώρα σου και το λαό σου τον άλλον εγλίτωκα και εις κινδύνον ευάλθηκα μεγάλο. Κι εις μια μπαμπατερή κλωστή εκρέμασα τη ζήση, για να κάμω των εχθρών να μη σας ενικήσει. Και ακόμα έτσι λαβοματιές έχω στη σάρκα μέσα, και απ' τον άδικη οι γιατροί κάτυχε με αναστέσανε. Και μη θάρρεις το πλέρωμα, απάντησα στον άδη. Μα το για σε, όπου πεθυμώ, να σμίξουμε νομάδι, η σμίξη παντοτινή, και τέρι να σε κάμω, και δεν λογιάζω δυσκολιά να βάλεις έτοιο γάμο». Η Αρετούσα χαμηλά είχε το πρόσωπόντσι και πάντα μέσα στα πυλά εξάνοιγε το φώστσι και δίχως να τον εθωρεί να τον αναντρανίζει. Η γλώσσα τσι μανιστικά τέτοιες λογής αρχίζει. Σκόλασε, αφέντη, τα μιλείς, πάψε να τα αναθυβάνεις, γιατί εύκαιρα κουράζεσαι, μόνο τον κόπο χάνεις. Ήλιος πλοιά γρηγορύτερο, με δίχως λάμψη χάρη, και δάση δίχως τα κλαδιά, κάμπος δίχως χορτάρι, θάλασσα δίχως νερά, γυαλός με δίχως άμμο. Παρά να πω το ναι και παντριά να κάμω, πήγαινε, μη πειράζεσαι και πέτου το κυρού μου, πως εκείνα που το εμίλησα πάντα έχω μες στο νου μου. Η νέα, όταν το βλέπει, αναστατώνεται και ξεσπάσει θρήνο, περιμένοντας να ξημερώσει η μέρα για να επανέλθει ο ξένος και να της δώσει εξηγήσεις για το πώς βρέθηκε το δαχτυλίδι στα χέρια του. Ετρώμαξεν η αρετή έτιο χνιανό να ακούσει και πιάνει το στο χέρι τσι, τα μάτια τσι θωρούσι. Πως είναι το δαχτυλίδι τσι με τα ακριβό ζαφύρι που δωκε του Ερωτόκριτου από το παραθύρι. Τα μάτια σταματήξασι καλά να το θωρούσι και αλλού δεν εστραφήκασι πράμα άλλο πλέον να δούσει. Ασπρίσασι τα χείλη της για να μιάτσι εχάθη και το κορμίτσι εκρίγιανε, το στόματι ευουβάθη. Ήβανε χίλιους λογισμούς και ορνούτσι ανακατώνει, πολλό λογιών καμώματα πρικιάτσι φανερώνει. Ώρες τα δάκρυα εχώνονταν και ώρες απόξω ευγαίναν και ώρες τα μέλη ίσα ζεστά και ώρες αποκρυγέναν.
Γιατί καιρός επέρασε, χρόνος απάνω κάτω, που ο Ρωτόκριτος δεν ύπεψε του φίλου του μαντάτο. Τούτο το μάκρος του καιρού, σήμα στο δαχτυλίδι, τόνα και τ' άλλο σφάζει, την και θάνατο τσι δίδει. Εγώ δεν έχω απομονή και μείνει σε φροσύνη του ξένου να'ρθει στη φυλακή να μάθω το ίντα έγινε ο Ρωτόκριτος, γιατί γρικό λίγο θυμιά μου δίδει, ώστε να ακούσω πού βρήκε τούτο στο δαχτυλίδι, γιατί ο Ρωτόκριτος ποτέ δεν ήθελε το δώσει, μόνο να πάρει θάνατο, μόνο να παραδώσει. Την επόμενη μέρα ο Ερωτόκριτος δοκιμάζει την πίστη της, εξιστορώντας τον δήθεν θάνατο του αγαπημένου της. Η Αρετούσα ξεσπά σε κλάμα και απειλεί να σκοτωθεί. Η Νένα μέσα στην καρδιάν κλαίει και αναδακρυώνει. Λογιάζει πως η αρετή στο τέρι τσίσει μόνη. Κρατεί πως ο Ερωτόκριτος επόθανε στα ξένα και να βοηθήσει δεν μπορεί η πρικαμένη Νένα. Ο Ερωτόκριτος που εκάτεχε την αφορμή από εκείνα την αρετή και βιαστικά να πάει, εκεί του εμείνα. Δεν θα να πάρει σύντροφον, μα ο μονάχος του πιένει. Κι ως ίσως την ευρήκε σαν ξεπεριορισμένη. Στο παράθυρο σίμωσε και η αρετή αρχινίζει. Απόκοτα να του μιλεί, να τον αναντρίζει. Λέγει η Αρετούσα, μια χαρή σου ζητώ, πριχού να σου μιλήσω και πριν για γάμους και χαρές άλλο να αποφασίσω. Το δακτυλίδιο που φύγες και κράτησε το η φροσύνη που σου λάχε, τη το έδωκε, σε ποιον χρυσόχωνο γίνει, μη σου φανεί παράξενο να σε ρωτώ τέτοιο πράγμα, γιατί κατέχω να σου πω που ήταν και ποιοι το έκαμα. Εγρήκησε ο Ερωτόκριτος σε εκείνα που του ελάλη, μέσα στα φύλλα της καρδιάς, μιαν ταραχή μεγάλη. Γνωρίζονταν το πόθο τσι, θεωρώντας τον καημόν τσι, γιατί με εκλάημα τ' έλεγε πολύ των αματιών τσι. Ως τ' άκουσεν η αρετή, ώρα λιγάκι εστάθη, αμήλυτη κι ο πόνος, τσι την ήκαμε και χάθη, και τέτοια συλλογής εις τη καρδιά στα βάθη την έπιασε, που απόμεινε σαν την νεκρή την αναπνιά τσι έχασε. Ασάλευτη εστοχάζετο με δίχως να μιλήσει, και όπου την ήθελεν ειδεί δεν ήθελε γνωρίσει. Γη άνθρωπος είναι γη εις γουραφιά, γη ξύλο είναι, γη λίθος, τόσα πολλά που εχάθηκε στου πόνου τσι το βήθος. Ρωτόκριτε, ίντα θέλω πλιό τη ζήση να μακραίνω. Ποια ελπίδα πλιό μου πόμεινε και θέλω να νημένω. Δίχως σου, πώς είναι μπορετό στον κόσμο πλιό να ζήσω. Ανάθεμα το ριζικόν στα φύλλα γενοπίσω. Με τη ζωή σου είχα ζωή και με το φως σου εθώρου. Τα πάθη μου θυμώντα σου επέρνουσαν υπόρου. Τον εαυτό μου αρνήθηκα και μετά σέναν ήμου. Στο θέλημά σου ευρίσκετο θάνατος και ζωή μου. Τότε ο Ερωτόκριτος πλένεται με το αντίδοτο και επανέρχεται στη μορφή του. Ήλαψεν ο Ερωτόκριτος βγάνοντας το μελάνι, πάλι την πρώτη ομορφιά το πρόσωπον του πιάνει. Χρυσά εγέννηκαν τα μαλλιά, τα χέρια μαρμαρένια, και η όψη του ασπροκόκκινη τα κάλυζα χαρένια. Γνωρίζει τον η αρετή, καλά το ενθυμάται. Μα δεν κατέχει ξυπνητή, είναι γη να κοιμάται. Ξαναλιγώνεται η φτωχή απ' τη χαρά την τόση, και έκλεινε μια και δυο φορές χάμη στη γη να δώσει. Αγκαλιαστήν την ήπιασεν η Νένα τσι φροσύνη, κρατεί να τσαποδιάβει η λιγομάρα εκείνη. Ιστέκεν ο Ερωτόκριτος, δεν θέλει να σημώσει, μα νήμενε την αρετή θέλημα να του δώσει. Τα μάτια τσι απ' τη χαράν ποτάμι κατεβάζαν, και με τα δάκρυα που έβγανε την πρώτη δεν εμοιάζαν. Τα πρώτα ευράζα ως άθερμο πρικιά φαρμακεμένα, και τούτα η τρέχα δροσερά γλυκιά και τσαχαρένια. Αμέ πέ λέγει η αρετή, γλίγορα του κυρού μου, πως να σε πάρω για άντρα μου ήβαλα εδά στο νου μου, και ας πέψει να έρθει συντροφιά και τα ακριβά μου ρούχα, που πάντα για ξεφάντωσες και τσι σκολές μου είχα. Να στολιστώ και να πληθώ και να έρθω στο παλάτι, γιατί είμαι βούρκα και ψηλά και όλα τσαλιές γεμάτη. Μα να μου αγγίξεις κάτι ακόμη δεν σ' αφήνω, ώστε να δώσει ο κύρις μου το θέλημα εκείνο. Να συμπαθήσει εσέ και με, το βάρος του να λιώσει, και οργητά τσι μάνα μου και μάχη να τελειώσει. Μαύρησε πάλι, ας κοίμησε, κι αν εις μη σε γνωρίσει, και εκείνα όπου περνούν κουρφά πάγει και ομολογήσει. Και ομπρός τον Κύρι μου ύστερα να ξομολογηθούσει, ποιος είσαι να γνωρίσουσι και τότες να σε δούσει. Να το σφανεί παράξενο, να το θαμάξουν όλοι, να ξετελειώσεις με τιμές του γάμου μας στη σκόλη.
Ξαναμεταμορφώνεται όμως. Ανακοινώνει στο βασιλιά ότι θα γίνει ο γάμος και όταν αυτό γίνεται, αλλάζει και πάλι στην όψη του και αποκαλύπτει σε όλους την ταυτότητά του. Έπιασε ο ουροτοκριτός τα άλλο φλασκή και βάνει στα μαλλιά και πρόσωπο σαν πρώτα στο μελάνι. Εγίνη πάλι ανέγνωρος και η απόξω δε κρυγούσι, εκείνο που γενεκάσει και εκείνα που μιλούσι. Κουρφή χαρά η αρετή, κουρφή χαρά η φρουσούνη, το πεθεμούσαν σαν τους αρουνούς, χαμή στην εγενή. Πήγαινε ο ρωτόκριτος στο αφαίριντα μαντάτα. Σκύφτη, περιλαμβάνει τον και ολόχαρος γλυκάτα. Η αγριοσύνη ενημέρωσε. Δεν στραφτεί πλοίο, δεν βρέχει. Την αρετούσα ο κύριτσι, καλό παιδί την έχει. Έπαψα συνυλλογισμοί που τον ετυρανούσαν. Πάλι στα φύλλα της καρδιάς εμπήκε η αρετούσα. Και λάφινε το βάρος το σκυπώνει το σεγιάνα και λαχτάρες να τη δουν ο κύρις με τη μάνα. Πέμπουν το γλυγορότερο στο λίστρο να την τύσει, να τσιστολίσει το κορμί, να λάμπει να πλουμίσει. Και νεροτόκλητος, πάντα σημά του ρίγα, και οι οργητές σε πάψαση, και οι μάχνητες σε φύγα. Εσύμωσε είναι η αρετή και μπαίνει στο παλάτι, και όταν την έδατσι κοντά, και εκείνη την εκράτη. Πολύς λαός και αρρύθμιτος ήρθε την ώρα εκείνη. Πολύ βαβούρα και χαρά, εις όλος τον εγίνη. Γονατιστοί την προσκυνούν, σαν άστρο τη δοξάζουν. Χαρές και γάμους και σμιξιές, λέσινε και φωνάζουν. Εμπήγε στο παλάτι τσι, και όλα τα πάθη η Γιάννα. Κλέσει και δεν ερνέγουσιν ο κύρις με τη μάνα, θυμώντας πως την είχασι και πως τη τηλεφωνήσαν, και τώρα που την εθερούν, τον πόνο της εγκρίσαν. Αγκαλιαστή την εκρατούν ο κύρις με τη μάνα, την ώρα που τα χείλη της ετούταν εθιβάνα. Με σπλάχνους την γλυκοφιλούν, με σπλάχνους την ευχούνται, την περασμένη μάνητα πλειό δεν την εθιμούνται. Πριν γονατίσει ορόκριτος και πρίχου να μιλήσει, η θέλησε στον κύριν του και μάνα να μηνύσει. Με θέλημα του βασιλιού είπεψε να το σπούσει, εις το παλάτι του αφεντός ο γλίγορα να αρθούσει. Την αφορμή δε ξεύρουσιν, ο ρίγας μη διάλει, ιντάνε και μηνούσιντος με τόση βιά μεγάλη. Λογιά σου πως γιατί τονε πρώτος στο παλάτι και ο ρίγας συμβουλάτορα πλιά από όλους τον εκράτη. Μεγάλε βασιλιέ, θρονίτση δικαιοσύνης, ειν τάχεις με του λόγου μου κι αλίπητος εγίνης, ειν ταύτεξα, κι ειν τάκαμα, κι ειν τάχες με τα αμένα, και με μεγάλην απονιά με εξόρισες στα ξένα. Ειν τα κακό σου κάμαμε, κι ειν τα βάλες στο νου σου, και ζήγωξες τον κύρι μου, πούτον του παλατιού σου, και 5 χρόνια σήμερο που η οργητά σου εκράτη. Κι ανείς μας δεν επάτησε σε τούτο το παλάτι. Την ώρα εκείνη που μιλεί και όπου το αναθυβάνει, πάντα χαινεί στο πρόσωπο το μαγικό μελάνι. Και ο βασιλιός και η ρίγισσα και όλοι που το γρικούσαν, κοιμούνται το σεφαίνετο και όνειρο το θαρούσαν. Κρατούσιν το για θάμασμα, πράμα πολλά μεγάλων, και εις κάθε λόγο εστρέφοντον και εθώρια υγιής των άλλων. Λογιάζουν και ο ρωτόκριτος πως βρίσκεται στα ξένα, και τούτο όπως του εμιλεί του τα έχει εκεί πομένα. Μα σαν έπιασε το νερό, το πρόσωπό του πλύνει, τα απάρθινα εφανέρωσε και ο ρωτόκριτος εγίνη. Όλοι οι επόμενα ασάλευτοι, έτσι να τον εδούσει. Δε ξεύρου, γη ψωμάτινα, γη αλήθεια το θωρούσει. Δεν έχει ο κύρις κρατημό, μη δικαημένη η μάνα. Τρέχουσι και με κλάματα τον επεριλαμβάνα. Φωνές μεγάλες στο λαό, χαρά σε γρικήθηκα. Η χώρα όλη ενεγάλιασε, πόθες δεν έχει πρίκα. Ο βασιλιάς δίνει την ευχή του. Οι 2 νέοι παντρεύονται, αργότερα ανεβαίνουν στο θρόνο και ζουν ευτυχισμένους στα βαθιά γεράματα. Ο ρίγας κάνει και σωπούν, και από κοπής αρχινίζει, και η οχθρότητα και η οργιότητα σε σπλάχνους πολύ γυρίζει. Λέγει του, και μου ασπάψουσιν όλα τα περασμένα, γη εγώ έσφαλα, γη εσύ έσφαλες, ας είναι συμπαθημένα. Και επειδή χρόνοι και καιροί τέλος καλόν εφέραν, ας συγχαρούμε όλοι μας την σήμερον ημέραν. Και επειδή εμέλετον εσέ η αρετή, όχι εις άλλο,
εις το θρονί μου σήμερο, σαρίγα να σε βάλω. Τούτα τα λόγια ο βασιλιός με κλάματα τα εμίλε, κι είχαν τον στην αγκάλιν του με σπλάχνος τον εφίλε. Ήκραξε και την αρετή, λέγει τσι θυγατέρα. Το γάμο σου εξετέλειωσα ετούτην την ημέρα. Εσύήμελες του ερωτόκριτου, στον ουρανόν εγγράφτη. Για εκείνο η γνώμη σου εύκολα σε τούτον ενεπαύτη. Ήρθε η μέρα η λαμπυρή, γλυκής καιρός αρχίζει και κάθε ερωτόκριτος εις το θρονί και ορίζει. Με φρόνεψη πορεύεται, με γνώση νορδινιάζει, πριχού έρθουσι τα πράγματα προβλέπει και λογιάζει. Όλοι τον αγαπήσασι και στο όνομά του εμνέγαν, και από τους πρώτους βασιλιούς πρώτον τον εδιαλέγαν. Αγαπημένο αντρόγινο σαν τούτο δεν εφάνει, μου δέτιο καλορίζικο, χαιράμενο στεφάνι. Πια ορίζασι και γέροντες παρά που δίδει φύση, καλή καρδιά τους έθρεφε σαν το δέντρο νευρίσει. Εκάμαση παιδόγωνα, κι όλα γεννήκαν πλούσο. Και μάνα και κερά λαλά εγίνει αρετούσα. Για τούτο που είναι φρόνιμος, μη δε χαθεί στα πάθη, το ρόδον και όμορφος αθώος γεννάται μες στα γκάθη. Ετούτη αγάπη πιστική, με τη χαρά ετελώ, και πληρωμή στα βάσανα μεγάλη τους εδώ. Και κάθε εις που εδιάβασε, εδάκια στο κατέχει, μη χάνεται στα κίνη, μα πάντα ολπίδας έχει. Θωρώ πολλούς και πεθυμούν, και έχω το γρικημένα, να μάθουν τι σε κόπιασεν εις τα πανογραμμένα, και δε θέλω να κουρφευτώ και αγνώριστο να μ' έχουν, μα θέλω να φανερωθώ και όλοι να με κατέχουν. Βιντσέντζος είναι ο ποιητής και στη γενιάν κορνάρος, που να βρεθεί ακριμάτιστος σαν θα τον πάρει ο χάρος. Στη στιάν γεννήθηκε, στη στιάν ενεθράφη, εκεί ήκαμε και κόπιασε ετούτο που σας γράφει. Στο κάστρο παντρεύτηκε, σαν αρμηνεύγει η φύση, το τέλος του έχει να γεννεί, όπου ο Θεός ορίσει.